we fuck it up. Screaming cause I've got it too good to cry. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού, το θερμόμετρο έχει φτάσει στα ύψη και έχουμε ανάγκη από διακοπές. Γι' αυτό σήμερα θα σας αποχαιρετήσουμε με αυτή την τελευταία εκπομπή για την τηλεοπτική σεζόν. Θα δούμε καινούργια ενδιαφέροντα θέματα και θα θυμηθούμε και κάποια από την περίοδο που μας πέρασε. Βρισκόμαστε σε ένα εκπληκτικό σκάφο στο Θέα Μάλτα. Είμαστε έτοιμοι να σαλπάρουμε για τις καλοκαιρινές μας διακοπές, αφού βέβαια ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο, όλους εσάς που μας κάνατε παρέα όλη αυτή την περίοδο. Στην Ανδροκλίνικ μπορεί να αντιμετωπιστεί όλο τον φάσμα των ανδρολογικών νόσων και προβλημάτων και μάλιστα πολλές από αυτές τις υπηρεσίες παρέχονται αποκλειστικά στην συγκεκριμένη κλινική. Κύριε Μπορούσα, ποιες είναι οι υπηρεσίες της Ανδροκλίνικ? Η Ανδροκλίνικ απευθύνεται στο σύγχρονο άντρα και στις παθήσεις αλλά και σε κάποια θέματα αισθητικά που τον απασχολούν. Οι ανδρολογικές παθήσεις που συνήθως εμείς αντιμετωπίζουμε με πολύ καλά αποτελέσματα και σύγχρονες μεθόδους είναι η αισθητική δηλειτουργία, οι παθήσεις του πέους, οι χειρουργικές όπως η κάμψη του πέους, η νόσος πεηρωνή, οι αισθητικές διορθώσεις του πέους όπως η υφαλοπλαστική, θέματα ανδρικής υπογονιμότητος και οι παιϊκές προθέσεις που είναι βοήθεια στα πλαίσια της αντιμετώπισης της αισθητικής λειτουργίας. Γιατρέ, για ποιους λόγους κυρίως επισκέπτεται ένας άντρας στην κλινική σας? Ο συχνότερος λόγος είναι τα προβλήματα με τη στήση του. Είναι το νούμερο ένα πρόβλημα για το οποίο έρχονται οι άντρες στην κλινική μας. Από εκεί και πέρα έρχονται για διάφορες παθήσεις που τους απασχολούν, όπως προβλήματα με το πέος τους, προβλήματα που έχουν να κάνουν με το σχήμα του πέους, όπως η κάμψη του πέους, η νόσος πεηρωνή, προβλήματα που έχουν να κάνουν με το μέγεθος του πέους και σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε απόλυτη εξειδίκευση και δίνουμε λύσεις όσον αφορά τις υφαλοπλαστικές, αλλά και άλλου είδους προβλήματα που αφορούν τον προστάτη του, τη λυθία του ουροπητικού, προβλήματα όλου του φάσματος της ουρολογίας και της ανδρολογίας. Κύριε Πρωτογέρου, ποιες είναι οι σύγχρονες θεραπείες που εφαρμόζονται στην κλινική σας? Η κλινική μας, η Ανδροκλίνικ, είναι το πιο σύγχρονο ανδρολογικό κέντρο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Και εφαρμόζουμε ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει σε όλους τους τομείς που αφορούν τον άντρα και ειδικότερα στη αισθητική της λειτουργία, στα θέματα της αντρικής υπογονιμότητας και στις παθήσεις του πέους, όπως για παράδειγμα η νόσος του πεηρωνή. Στην κλινική μας έχουμε μεγάλη εμπειρία στην αντιμετώπιση της νόσου πεηρωνή, την αντιμετώπιση γενικότερα της κάμψης του πέους. Εφαρμόζονται εκτός από τις χειρουργικές θεραπείες και συντηρητικά πρωτόκολλα, έτσι ώστε εκμεταλλευόμαστε το χρονικό διάστημα μέχρι να υποβληθεί ο ασθενής σε χειρουργείο, που είναι και η κύρια λύση του προβλήματος. Παρ' όλα αυτά, έχουμε πολύ καλές πιθανότητες στο διάστημα αυτό, με τις συντηρητικά πρωτόκολλα που ακολουθούμε, να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα και βελτίωση της κάμψης του πέους. Το πρωτόκολλο συντηρητικής αντιμετώπισης που εφαρμόζουμε στην κλινική μας περιλαμβάνει ενέσιμη θεραπεία επάνω στη βλάβη, έτσι ώστε να προκαλέσουμε διαστολή αυτής, σε συνδυασμό με φάρμακα από το στόμα και κρουστικά κύματα. Ειδικότερα για τη αισθητική της λειτουργία, είμαστε σε θέση να κάνουμε έναν πλήρη και απόλυτα εξειδικευμένο και ολοκληρωμένο έλεγχο για το πρόβλημα αυτό, ξεκινώντας από τη λήψη ενός ειδικού ιστορικού, προχωρώντας σε κλινική εξέταση και με ειδικά μηχανήματα μετρώντας τη λειτουργία του πέους, έτσι ώστε να έχουμε μια καλή εικόνα για το τι ακριβώς συμβαίνει. Και στη συνέχεια, έχουμε πέρα από τις παραδοσιακές θεραπείες που εφαρμόζονται, όπως για παράδειγμα ξεκινώντας από τα απλά χάπια ή σε πιο προωθημένες μορφές, όπως για παράδειγμα με τη χρήση ενός ειδικού σαν στυλό, θα λέγαμε, που το εφαρμόζει ο άντρας, το ακουμπάει
πάνω στο δέρμα του πέους και απαλά, χωρίς καμιά ενόχληση, προωθείται το φάρμακο από το δέρμα στο εσωτερικό και ενεργοποιεί το μηχανισμό στις στήσεις και προσφέρει μια καλή στήση. Πέρα από αυτές τις θεραπείες, έχουμε τις πιο σύγχρονες θεραπείες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, όπως για παράδειγμα είναι τα ακουστικά κύματα. Πέραν τούτου, είμαστε ίσως το μόνο κέντρο στην Ελλάδα που έχουμε εξελίξει και μαζί με τα ακουστικά κύματα συνδυασμούς θεραπείων τη χορήγηση αυξητικών παραγόντων. Είναι καινούργιες θεραπείες. Οι μελέτες έχουν γίνει εδώ σε εμάς σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχουμε δει πολύ καλά αποτελέσματα και πλέον ξέρουμε και από την εμπειρία μας και την επικοινωνία μας με το εξωτερικό ότι αυτές οι ειδικές θεραπείες μπορούν να εφαρμοστούν είτε μόνες τους, δηλαδή μια απλή χορήγηση αυξητικών παραγόντων, που είναι εφάπαξ χορήγηση, ή με τα σύγχρονα πρωτόκολλα σε συνδυασμό με τα ακουστικά κύματα για πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Όσον αφορά τώρα στην αντρική υπογονιμότητα, είναι ένα πρόβλημα το οποίο είναι πάρα πολύ υποτιμημένο, γιατί στην πραγματικότητα, όταν το ζευγάρι δεν μπορεί να κάνει παιδί, το 50% των περιπτώσεων είναι ευθύνη του άντρα. Άρα λοιπόν, εμείς κάνουμε και στην περίπτωση αυτή έναν πλήρη έλεγχο, που περιλαμβάνει και τη λήψη του ιστορικού, την εξέταση και κάποιες ειδικές εξετάσεις. Όμως, είμαστε από τα λίγα κέντρα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή που μπορούν και εφαρμόζουν πολύ προωθημένες χειρουργικές τεχνικές και ειδικότερα μικροχειρουργικές τεχνικές. Για παράδειγμα, η διόρθωση της κυρσοκύλης, που είναι ένα συχνό πρόβλημα, η απλή διόρθωση είναι κάτι εύκολο. Το κάνουν όλοι οι ουρολόγοι, δεν είναι κάτι το ειδικό. Όλες οι σύγχρονες μελέτες όμως, ξεκάθαρα, λένε ότι τα καλύτερα αποτελέσματα τα έχει κανείς με την μικροχειρουργική διόρθωση, που είναι σαφώς ένα πολύ πιο δύσκολο και τεχνικό χειρουργείο. Στην πραγματικότητα, ελάχιστοι συνάδελφοι στην Ελλάδα μπορούν να το πραγματοποιήσουν και είναι μία από τις κατηγορίες στην οποία έχουμε απόλυτη εξειδίκευση. Αντίστοιχα, όταν ο άντρας πρέπει να αναζητήσει σπέρματοζωάρια από τον όρχη του με μία βιοψία, την γνωστή τέζε, που την ξέρουν όσοι έχουν ταλαιπωρηθεί εντός εισαγωγικών με το πρόβλημα αυτό, πάλι οι μελέτες λένε ότι η απλή τέζε δεν είναι αποτελεσματική. Ένας άντρας που έχει αζωοσπερμία, δηλαδή δεν έχει σπερματοζωάρια όταν κάνει ένα σπερμοδιάγραμμα, αν κάνει μια απλή τέζε, η πιθανότητα να βρει είναι μικρή. Εάν όμως κάνει τις σύγχρονες τεχνικές, τις μικροχειρουργικές, τη μικροτέζε, εκεί τα αποτελέσματα αλλάζουν. Γιατί μπορείς με το μικροσκόπιο να αναζητήσεις πλέον μέσα στον όρχη τις περιοχές που μπορεί να βρεις σπερματοζωάρια και να μην πας τυφλά στην τύχη, όπως πας με την τέζε. Και σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις που υπάρχουν, στις περιπτώσεις αυτές, ένας άντρας που εκ πρώτης όψεως δεν έχει σπερματοζωάρια, φαίνεται και μπορούμε και το έχουμε καταφέρει στο 30 έως και 50% των περιπτώσεων να βρεθούν σπερματοζωάρια ώστε να μπορέσει να κάνει δικό του παιδί και όχι με σπερμαδότη. Η πρεσβυοποία είναι ένα πρόβλημα που επηρεάζει σημαντικά την καθημερινότητά μας. Και ο γνωστός οφθαλμίατρος Βασίλειος Ιαράκος μας μιλάει και μας δίνει πληροφορίες για ό,τι νεότερο υπάρχει για τη θεραπεία της πρεσβυοποίας. Κύριε Ιαράκο, στο ξεκίνημα της συζήτησής μας θα ήθελα να μας πείτε τι είναι η πρεσβυοποία που αργά ή γρήγορα μας απασχολεί όλους μας. Η πρεσβυοποία καταρχάς δεν είναι νόσημα, δεν είναι πάθηση. Είναι η σταδιακή απώλεια της ελαστικότητας που έχει το μάτι μας να προσαρμόζει για κοντά. Όσο πιο μικρός είναι κάποιος, έχει τη δυνατότητα να προσαρμόσει σε πολύ μικρή απόσταση, καθώς περνάνε τα χρόνια. Η ελάχιστη αυτή απόσταση στην οποία μπορούμε να προσαρμόσουμε όλο και μακραίνει. Όταν φτάσει λοιπόν στο σημείο που επιθυμούμε να βλέπουμε κοντά και πλέον ανεπαρκεί αυτός ο μηχανισμός για να δούμε σε αυτή την απόσταση, τότε το ονομάζουμε αυθαίρετα πρεσβυοποία. Η πρεσβυοποία όμως έχει ξεκινήσει γιατί έχουμε χάσει αυτή την ελαστικότητα. Γιατρέ, υπάρχει κάτι καινούριο για αυτό το πρόβλημα που μας απασχολεί και επηρεάζει σημαντικά την καθημερινότητά μας? Η πρεσβυοποία αργά ή γρήγορα χτυπάει την πόρτα όλων. Είναι η φυσική πορεία ορίμανσης, όχι γύρανσης, ορίμανσης του συστήματος προσαρμογής του ματιού. Σε όλους θα εξελιχθεί. Σε όλους, αν ζήσουν αρκετά, θα οριμάσει και θα εξελιχθεί με αυτόν τον τρόπο.
Γι' αυτό και λέμε ότι είναι το ιερό δισκοπότηρο της οφθαλμολογίας, γιατί προσπαθούμε να βρούμε μία λύση. Δεν έχει βρεθεί η απόλυτη λύση διόρθωσης αυτού του μηχανισμού, γιατί αυτός ο μηχανισμός είναι αναγκαίος. Όμως έχουν βρεθεί καινούργιες λύσεις διευκόλυνσης και βελτίωσης της ποιότητας της όρασης. Η πιο μοντέρνα λύση είναι το λέιζερ. Αφορά όλες τις ηλικίες και ένας 30 μπορεί να έχει ξεκινήσει να δυσκολεύεται κοντά, ένας 40, ένας 50. Με σύγχρονες τεχνικές λέιζερ, τύπου femtosecond laser, μπορούμε, με femto LASIK, μπορούμε δημιουργώντας έναν λεπτό κρυμνό, μια λεπτή φλουδίτσα στην επιφάνεια του ματιού, να κάνουμε μια τομή, να διορθώσουμε μετά τον κερατοειδή, την μπροστινή επιφάνεια του ματιού, διορθώνοντας οποιαδήποτε συνυπάρχουσα μοιοπία, αστιγματισμό μαζί με την πρεσβυοπία και να δώσουμε με διάφορες τεχνικές ένα βάθος πεδίου το οποίο διευκολύνει την ενδιάμεση και κοντινή όραση. Υπάρχει λοιπόν, υπάρχουν μοντέρνα πρωτόκολλα στα πλαίσια της τεχνικής femtosecond LASIK, που είναι ό,τι πιο high-tech υπάρχει, για να διορθώσουμε ταυτόχρονα μοιοπία, αστιγματισμό και πρεσβυοπία. Κύριε Γιαράκο, μπορεί να συνδυαστεί με λέιζερ μοιοπίας? Συνεπώς λοιπόν, όντως μπορούμε να το συνδυάσουμε και αυτό έχει μια ιδιαίτερη χρηστικότητα και χρησιμότητα, γιατί με ένα χειρουργείο διαχειριζόμαστε, με ένα λέιζερ, διαχειριζόμαστε δύο προβλήματα τα οποία συνυπάρχουν. Μπορεί λοιπόν να έχει κάποιος μια μοιοπία, μικρή ή μεγαλύτερη, μπορεί να έχει υπερμετροπία, που είναι, ας πούμε, πιο εύληπτο είναι να το χαρακτηρίσουμε ως το αντίθετο της μοιοπίας, η οποία υπερμετροπία οδηγεί έναν νεότερο ηλικιακά άνθρωπο στο να εκδηλώσει πρεσβυοπία σε μικρότερη ηλικία, και αυτό τον ανησυχεί, σου λέει τι έγινε, τι διαφορετικό έχω εγώ από ένα συνομήλικό μου, γιατί εγώ να έχω και ο διπλανός μου να μην έχει. Μπορεί να κρύβει λοιπόν μία υπερμετροπία, το λέμε λανθάνουσα υπερμετροπία, και κάνοντας ένα femtosecond LASIK μπορούμε να διαχειριστούμε και να διορθώσουμε και τα δύο προβλήματα 2-1. Και μοιοπία ή υπερμετροπία, αστιγματισμό φυσικά, και να αυξήσουμε το βάθος πεδίου διαχειριζόμενη και την πρεσβυοπία. Και αν κάποιος έχει πολύ μοιοπία και δεν μπορεί να κάνει λέιζερ? Αυτό είναι ένα θέμα, είναι ένας περιορισμός που έχουμε, μολονότι έχουμε εξελιγμένες τεχνικές, δεν καλύπτουν πάντα όλα τα περιστατικά, ούτε είναι όλοι οι άνθρωποι κατάλληλοι υποψήφοι. Γι' αυτό και περνούν από έναν ενδελεχή, εμπεριστατωμένο προεγχειρητικό έλεγχο, και για να επιλέξουμε τις διορθώσεις που θα κάνουμε, αλλά και να δούμε αν είναι κατάλληλοι υποψήφοι. Πράγματι λοιπόν υπάρχουν περιπτώσεις υψηλής μοιοπίας που δεν επιδέχονται λέιζερ. Εκεί όμως έχουμε μία άλλη τεχνική, και αυτό είναι πολύ σύγχρονο και πολύ μοντέρνο. Μπορούμε, αντί να χειρουργήσουμε τον κερατοειδή, το τζάμι του ματιού που βρίσκεται στην μπροστινή μεριά, να χειρουργήσουμε το εσωτερικό του ματιού και να αντικαταστήσουμε τον φακό στο εσωτερικό του ματιού. Βγάζοντας λοιπόν τον φακό που έχουμε, έναν αμφίκυρτο δίσκο, ένα γυαλάκι να το πούμε απλά, που βρίσκεται στο εσωτερικό του ματιού, το αντικαθιστούμε με ένα τεχνητό το οποίο μπορεί να διορθώσει οποιαδήποτε υψηλή ή όχι συνυπάρχουσα μοιοπία, αστιγματισμό, και με σύγχρονη τεχνολογία να διορθώσει και την πρεσβυοπία. Αυτή λοιπόν είναι ένα τύπου πολυεστιακή ενδοφακή, οι οποίοι υπάρχουν σαφώς τα τελευταία χρόνια και οι οποίοι έχουν παραχωρήσει τη σκυτάλη στην καινούρια γενιά, που πλέον είναι η εξέλιξη των πολυεστιακών φακών, που τους λέμε EDOF. Η EDOF φακή είναι Extended Depth of Focus. Αντί λοιπόν να έχουν μία λειτουργία τύπου πολυεστιακού γυαλιού ή παλιών πολυεστιακών ενδοφακών, δεν δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο, γιατί διαπιστώσαμε ότι κάποιοι ασθενείς δεν βολεύονταν με αυτού του τύπου το φακό, και έχουν μία πολύ πιο σύγχρονη τεχνολογία που αλλάζει πρακτικά το δίκτυο διαθλάσεως για την κοντινή όραση, το δίκτυο διαθλάσεως του φακού, τη διαθλαστική ισχύ του φακού. Δεν παρουσιάζουν αυτοί οι φακοί τα προβλήματα που παρουσίαζαν οι παλιότεροι και δίνουν μια εντυπωσιακή όραση ήδη από την πρώτη μετεγχειρητική ημέρα για τη μακρινή όραση, την ενδιάμεση όραση όπως τώρα που μιλάμε, την απόσταση του υπολογιστή ή του τάμπλετ, αλλά και την κοντινή όραση, έχοντας χειρουργήσει ήδη και μόνο το ένα μάτι. Η τεχνολογία EDOF είναι η πιο μοντέρνα τεχνολογία που υπάρχει στην αντικατάσταση του φακού του ματιού και μπορεί να διαχειριστεί και τη μοιοπία, οποιουσδήποτε βαθμούς μοιοπίας, αστιγματισμό, πρεσβυοπία, μακρινή, ενδιάμεση, κοντινή όραση. Θα εμφανίσει αυτός ο άνθρωπος αργότερα καταράκτη? Με αυτόν τον τρόπο προσέγγισης, ακόμα και σε μικρότερες ηλικίες,
πετυχαίνουμε και αυτό το στόχο. Προλαμβάνουμε δηλαδή, ή πιο σωστά, έχουμε εκ των προτέρων διαχειριστεί και ένα πιθανό μελλοντικό πρόβλημα καταράκτη. Άρα λοιπόν, τελικά έχουμε 4-1. Και τη μοιοπία και τον αστιγματισμό και την πρεσβειοπία και προλαμβάνουμε τον μελλοντικό καταράκτη, γιατί πλέον έχει αντικατασταθεί ο φακός, ο οποίος θα εξελίσσεται σε κάποια χρονική στιγμή σε καταράκτη, έχει αντικατασταθεί με έναν τεχνητό φακό. Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι δεν θα κάνουν καταράκτη στο μέλλον. Για την ψυχολογία των διακοπών συζητήσαμε με τον ψυχολόγο κύριο Γιώργο Παπαγεωργίου. Πόσο καλό μας κάνει η διακοπή της ρουτίνας, η αναλλαγή των εικόνων και βέβαια τι προσδοκίες πρέπει να έχουμε ώστε να μην απογοητευτούμε αν κάτι δεν πάει σύμφωνα με το πρόγραμμα ή όπως το φανταστήκαμε. Κύριε Παπαγεωργίου, οι διακοπές είναι κάτι που πάντοτε σκεφτόμαστε με χαρά. Συχνά όμως δεν εξελίσσονται τα πράγματα έτσι όπως τα έχουμε φανταστεί. Τι φταίει γι' αυτό? Δύο πράγματα φταίνε. Ότι είχαμε υπερβολικές προσδοκίες και δεν ανταποδόθηκαν ή δεν έγιναν κατορθωτές. Και το δεύτερο, ότι η επάνωδό μας στην πραγματικότητα μας έχει προσγειώσει σε μια πραγματικότητα που δεν μας αρέσει. Αλλά το καταλαβαίνουμε μετά τις διακοπές. Και αυτό είναι πρόβλημα για πολλούς. Τι είδους παρέα μας συμβουλεύετε να επιλέξουμε για να περάσουμε τις διακοπές μαζί? Η παρέα που θα επιλέξουμε για διακοπές πρέπει να είναι μια παρέα που να μας επιτρέπει να είμαστε ο εαυτός μας. Όχι να περνάμε καλά, ούτε να είμαστε κερδισμένοι, είτε ψυχικά, είτε σε συναναστροφές ή σε κοινωνικό περιβάλλον. Να είναι μια παρέα που να μας επιτρέψει να είμαστε, ψυχικά να μας επιτρέψει, να είμαστε ο εαυτός μας, ώστε να μπορούμε να βγούμε από τον ρόλο και από τα στερεότυπα που υπηρετούμε όταν είμαστε σε οικογένεια, σε επιχείρηση, σε εργασία, σε σπουδές, σε οτιδήποτε άλλο. Άρα να είμαστε εμείς. Και δεν είναι εύκολο, γιατί πολλοί δεν ξέρουμε ποιοι είναι το εμείς. Κυρία Παπαγεωργίου, τι είδους ψυχικά προβλήματα αντιμετωπίζουμε όταν γυρίσουμε από τις διακοπές μας? Θα έπρεπε να πω κανένα, αλλά δυστυχώς, θα ευχόμουν να πω κανένα, αλλά δυστυχώς αυτό δεν υπάρχει. Μετά τις διακοπές, όπως ξέρουμε εμείς και από τα γραφεία τα δικά μας, αλλά και γενικότερα, η κίνηση των ανθρώπων αυξάνεται, που σημαίνει ότι τα προβλήματα έχουν ενταθεί. Και βέβαια, αναρωτιόμαστε γιατί συμβαίνει αυτό. Λοιπόν, συμβαίνει γιατί η απογοήτευση είναι πολύ μεγάλη. Ο τρόπος που έχουμε περάσει τις διακοπές δεν είναι αυτός που θέλαμε, και όταν προσγειωνόμαστε, όπως είπαμε και πιο πριν, πίσω σε μια πραγματικότητα που αντιμετωπίζουμε, δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Αυτό μας φέρνει σε μια σύγκρουση. Η σύγκρουση μας κάνει να παιδιαρίζουμε ή αλλιώς να παλινδρομούμε, όπως το λέμε στη δική μας τη γλώσσα, που σημαίνει ότι δεν είμαστε ευχαριστημένοι με τη ζωή μας. Και δυστυχώς το καταλαβαίνουμε στην επιστροφή. Πώς μπορούμε να βοηθηθούμε? Πρώτα-πρώτα με καλή παρέα. Το δεύτερο, στις διακοπές, καλή παρέα τουλάχιστον. Το δεύτερο, να ξέρουμε πραγματικά ότι η ζωή μας δεν είναι εκείνη η ψευδαίσθηση που έχουμε ζήσει 5, 10 ή 20 μέρες διακοπές, όσοι τυχεροί πήγαν τόσες, αλλά η ζωή είναι εκεί που αγωνιζόμαστε για να κερδίσουμε τις διακοπές που έρχονται. Αυτή είναι η ζωή και αυτή είναι που πρέπει να βελτιώσουμε. Άρα, οι διακοπές είναι ένας προσωρινός κόσμος που είμαστε μεν αληθινοί, μας επιτρέπει ο καιρός των διακοπών να είμαστε αληθινοί, αλλά η ζωή μας η πραγματική είναι εκεί που αγωνιζόμαστε. Είτε να μεγαλώσουμε παιδιά, είτε να έχουμε μια ζωή κοινή με συντρόφους, είτε να είμαστε καταξιωμένοι επαγγελματίες, είτε να σπουδάσουμε, είτε να φροντίσουμε άλλους ανθρώπους. Η ζωή είναι εκεί που παράγουμε. Κύριε Παπαγεωργίου, στο κλείσιμο της σημερινής μας συζήτησης θα ήθελα να μας πείτε τι μας συμβουλεύετε για να περάσουμε καλά στις διακοπές μας. Αν έχετε την ευχέρεια, θα σας έλεγα να μείνετε μία μέρα στο σπίτι σας πριν ξεκινήσετε. Είναι μία ημέρα που αποφορτιζόμαστε, όπου μας ξενίζει το δεν έχουμε τίποτα να κάνουμε, αλλά μας ευχαριστεί η αίσθηση, έστω και για μία ημέρα, ότι θα φύγουμε. Αυτό το «θα» στην λέξη «φύγουμε» μας κάνει μια πολύ καλή, εξαιρετική εισαγωγή. Έπειτα, όσοι από εμάς έχουν κάποιες μέρες διακοπών ή μπορούν να πάρουν ή κατορθώνουν να έχουν λίγες μέρες διακοπών παραπάνω, είναι προτιμότερο να καταλήξουν να έχουν διακοπές από 6 ημέρες μέχρι 15.
Γιατί? Γιατί πάνω από 6 ημέρες είναι αρκετά για να αποφορτιστούμε ψυχολογικά, το έχουμε έτσι μετρήσει αυτό, και πάνω από 15 ημέρες το διάστημα που ζούμε στις διακοπές αρχίζει και μας γίνεται μια ψεύτικη συνήθεια, σαν να το ζούσαμε πάντα. Αλλά είναι δύσκολη η επιστροφή μας μετά. Άρα, εάν κάποιος έχει 20-30 μέρες διακοπών, είναι προτιμότερο να μην τις κάνει όλες μόνο μιας, αλλά να φύγει 10 ημέρες ή 15 ημέρες και ξανά άλλο τόσο μετά από λίγο. Λοιπόν, κυρία Αναστασιάδου, τώρα, όσον αφορά την ψυχολογία που με ρωτήσατε για το πώς θα πρέπει να ξεκινήσουμε τις καλές διακοπές. Στις διακοπές φεύγουμε από τους ρόλους ζωής που έχουμε. Ως σύντροφοι, ως εργοδότες, ως εργαζόμενοι, ως φοιτητές, ως άνθρωποι που προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα στη ζωή μας. Αυτό εμείς το λέμε ότι είμαστε ενταγμένοι σε ένα ομαδικό φαντασιακό. Ακούγεται λίγο δύσκολη κουλτουριάρικη σχεδόν φράση, αλλά αυτό ακριβώς είναι. Είμαστε ενταγμένοι έως υποταγμένοι στο πώς η ομάδα που ανήκουμε μας φαντάζεται. Η οικογένειά μας, η εργοδοσία μας, το περιβάλλον που ζούμε. Από αυτό λοιπόν πρέπει να φύγουμε και να αποκτήσουμε ένα ρόλο που δεν είναι πια ρόλος, αλλά είναι η αληθινή ζωή μας. Να είμαστε αυτό που είμαστε εμείς. Έτσι λοιπόν πρέπει να φύγουμε. Αφήνοντας τον ρόλο μας πίσω. Θυμόμενοι όμως και κάτι ακόμα. Ότι όταν γυρίσουμε πίσω, θα πρέπει αυτόν τον ρόλο να τον θεωρήσουμε σαν ένα ρούχο που θα το ξαναβάλουμε. Και πρέπει λοιπόν να είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε ρούχο να ξαναβάλουμε. Γιατί η ζωή μας είναι να ξαναγυρίσουμε εκεί που ανήκουμε, εκεί που παράγουμε. Αγάπη, έρωτα, φιλία, εργασία, ανατροφή παιδιών. Παίρνουμε πληροφορίες από την κυρία Βίκη Κλίμη για την μεγαλύτερη online υπηρεσία γυροκόμων, την Grand Mama. Κυρία Κλίμη, μιλήστε μας για την υπηρεσία Grand Mama. Τι ακριβώς είναι? Το Grand Mama είναι καταρχάς μια πλατφόρμα η οποία μπορεί κάποιος να μπει εύκολα, γρήγορα και οικονομικά και να βρει τον καταλληλότερο φροντιστή για τον ηλικιωμένο του ή για τον άνθρωπο που έχει ανάγκη από φροντίδα στο σπίτι. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 3.000 άνθρωποι οι οποίοι κάνουν αυτή τη δουλειά στο δίκτυό μας. Είναι το μεγαλύτερο δίκτυο στην Ελλάδα με φροντιστές ηλικιωμένων ανθρώπων και έχουμε επίσης πάνω από 11.000 users οι οποίοι χρησιμοποιούν συνολικά την πλατφόρμα. Στην ομάδα την ίδια του Grand Mama και της εταιρείας, να πω ότι είμαστε το μεγαλύτερο ποσοστό γυναίκες, καθώς επίσης και στο δίκτυο, οι φροντιστές δηλαδή, είναι κατά το 90%-95% γυναίκες και βοηθάμε πολύ τη γυναικεία έτσι εργασία, γιατί είναι και η φύση της δουλειάς, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε και άντρες οι οποίοι κάνουν αυτή τη δουλειά, αλλά βοηθάμε γυναίκες ιδίως άνω των 45 που έχουν ιδιαίτερα προβλήματα έξω στην αγορά να βρούνε μια εργασία να κάνουν, οπότε τους δίνουμε τη δυνατότητα, ακόμα και αν δεν έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία, να ασχοληθούν με αυτό το αντικείμενο. Οι γυναίκες αυτές μπορούν είτε στη γειτονιά τους να προσφέρουν υπηρεσίες φροντίδας στο σπίτι, είτε και σε μακρινότερες περιοχές που τους βολεύουν και τους εξυπηρετούν. Πάντα φροντίζουμε οι δουλειές να είναι κοντά στην περιοχή τους. Πώς επιλέγετε τα άτομα που θα συνεργαστείτε και θα προτείνετε για τη φροντίδα των ηλικιωμένων? Ποια είναι τα προσόντα που πρέπει να έχουν? Να πω σε αυτό το σημείο ότι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κάνουν και να ασχοληθούν με αυτή τη δουλειά, είτε γνωρίζουν είτε δεν γνωρίζουν, μπορούν να ξεκινήσουν με απλά περιστατικά και σιγά σιγά να εξελιχθούν και με την εμπειρία τους να αποκτήσουν τις ικανότητες αυτές που χρειάζονται και τις δεξιότητες για να αναλάβουν και ακόμα δυσκολότερα περιστατικά. Υπάρχει μια διαδικασία καταρχάς που κάνουμε την αξιολόγηση των ανθρώπων αυτών οι οποίοι μπαίνουν στην πλατφόρμα και προσφέρουν αυτές τις υπηρεσίες. Περνάνε από μία συνέντευξη, αξιολόγηση, κρατάμε χαρτιά, συστάσεις και με κάποιους ανθρώπους έχουμε συνεργαστεί. Οπότε έχουμε και δική μας εμπειρία στον άνθρωπο αυτό και τον γνωρίζουμε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αρκετά μεγάλη εμπειρία στη φροντίδα των ηλικιωμένων και αυτό το λαμβάνουμε υπόψη. Και θα ήθελα να τονίσω ότι και το Grand Mama μπαίνει στη διαδικασία πλέον της εκπαίδευσης των φροντιστών, ούτως ώστε και αυτοί που έχουν ήδη τις δεξιότητες να
τις εμπλουτίσουν και να τις ενισχύσουν, αλλά και νέοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με το κομμάτι της φροντίδας των ηλικιωμένων να κάνουν το πρώτο τους βήμα. Στο δίκτυο υπάρχουν και νοσηλευτές οι οποίοι έχουν πιο εξειδικευμένες γνώσεις για τη φροντίδα των ηλικιωμένων, όπου μπορούν να επισκεφτούν το σπίτι, να κάνουν μια νοσηλευτική πράξη και να συνεχίσει ο φροντιστής ή να εκπαιδεύσουν ακόμα και το φροντιστή σε κάποιες συγκεκριμένες πράξεις που πρέπει να γίνονται στο σπίτι. Ποιες είναι οι υπηρεσίες που προσφέρουν οι φροντιστές στους ηλικιωμένους ανθρώπους? Οι υπηρεσίες που προσφέρουν οι φροντιστές κατά κυριότητα έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα και την καλύτερη ποιότητα ζωής του ηλικιωμένου. Μπορεί να είναι από απλές δουλειές του σπιτιού, οι οποίες τον βοηθάνε στο να ζει σε ένα καθαρό και υγιεινό περιβάλλον, μέχρι ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι στο κρεβάτι, να μην μπορούν να σηκωθούν, να είναι κλινήρης, να χρειάζονται λίγο πιο εξειδικευμένες δεξιότητες από τον φροντιστή, ούτως ώστε να έχουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής, το οποίο είναι και το ζητούμενο. Κυρία Κλίμη, θα ήθελα να μας περιγράψετε λίγο την διαδικασία, πώς μπορεί κάποιος να βρει το φροντιστή που χρειάζεται για να προσέξει από τους γονείς του, τους συγγενείς του, ένα ηλικιωμένο άτομο. Μπορεί να μπει εύκολα στο grandmama.gr και να κάνει την αναζήτηση. Βάζοντας τα φίλτρα τα οποία τον εξυπηρετούν, μειώνεται η λίστα των ανθρώπων από τους οποίους μπορεί να κάνει την επιλογή του και εκεί μπορεί να δει το βιογραφικό τους, τη φωτογραφία τους και το τηλέφωνό τους, να επικοινωνήσει μαζί τους και να κάνει την καλύτερη επιλογή για τον άνθρωπό του. Από όλα αυτά που ακούω, καταλαβαίνω πως η υπηρεσία Grand Mama έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Και βέβαια έχω να πω ότι βοηθάμε όλο το σύστημα. Και τι σημαίνει αυτό? Βοηθάμε από το παιδί που έχει το άγχος να βοηθήσει τον πατέρα του και τη μητέρα του. Βοηθάμε τον ηλικιωμένο να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής και από την άλλη το φροντιστή, ο οποίος βρίσκει μια δουλειά στην περιοχή του, είτε και εκτός από την περιοχή του. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ταξιδεύουν για να φροντίσουν ηλικιωμένους ανθρώπους. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να απολαύσουμε το απέραντο γαλάζιο και σε λίγα λεπτάκια και πάλι κοντά σας. Η δικηγόρος Φαραρίο Πάγο, κυρία Νάντια Γόγουλου, μας ενημερώνει για το καινούργιο νομοσχέδιο σχετικά με την υποχρεωτική συνεπιμέλεια σε ανήλικα τέκνα σε περίπτωση διαζυγίου, για την ενδοοικογενειακή βία και για άλλα ενδιαφέροντα θέματα. Το βιογραφικό σας, κυρία Γόγουλου, από μία απλή ανάγνωση είναι σπουδαίο. Νομική Αθηνών, μεταπτυχιακό νομικής Αθηνών και πρόσφατα ανακηρυχθήκατε και υποψήφια διδάκτορ στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο με ένα καινοτόμο θέμα διδακτορικού με πολλές ξένες γλώσσες και με τουρκικά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τη δικηγορία. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω θερμά για τη σημερινή φιλοξενία και σένα προσωπικά, Βιβί, για αυτή την ωραία ευκαιρία που έχουμε να πούμε κάποια πράγματα εν σχέση με το χώρο της νομικής. Είμαι θειασότης ότι η γνώση είναι το πιο σημαντικό όπλο στις μέρες μας και θεωρώ ότι αυτή είναι η πραγματική δύναμη και εκεί πρέπει να επενδύουμε. Οπότε έτσι εξελίχθηκα σε όλη μου την πορεία. Θέλω συνεχώς το πλωστάσιο των γνώσεών μου να το γεμίζω και ως προς αυτή την κατεύθυνση κινήθηκα. Από εκεί και πέρα, από μικρή ηλικία, το πάθος μου ήταν η δικηγορία και είχα την τύχη το όνειρό μου αυτό να το πραγματοποιήσω. Είχατε συνεργαστεί ως δικηγόρος και στις πανελλαδικές εμβέλειας και πολύ γνωστές εκπομπές, Κίτρινος Τύπος και Ζούγκλα, με τον Μάκη Τριανταφυλόπουλο και θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς ήταν η εμπειρία αυτή για εσάς, τι σας έχει προσφέρει? Σίγουρα ήταν ένας σημαντικός σταθμός στην καριέρα μου και η συμμετοχή σε αυτές τις εκπομπές. Θεωρώ ότι η ερευνητική δημοσιογραφία μπορεί να παραλληλιστεί με ορισμένα κομμάτια της ενεργού και μάχημης δικηγορίας και πήρα πολλά πράγματα σίγουρα από αυτή τη συνεργασία και είμαι ευγνώμων για αυτό το οποίο έβαλα στην παρακαταθήκη όλων μου των προσπαθειών να διαπρέψω στην νομική επιστήμη. Γενικότερα, κυρία Γόγουλου, έχετε ασχοληθεί με πολλές υποθέσεις και μάλιστα κάποιες από αυτές έχουν δει και τα φώτα της δημοσιότητας.
Υπάρχει κάποια υπόθεση που την θυμόσαστε επειδή ίσως ήταν λίγο πιο επικίνδυνη ή πήρε μεγάλες διαστάσεις? Σίγουρα και στην περιοχή μας υπήρξαν υποθέσεις που συγκλώνησαν το Πανελλήνιο και τις χειρίστηκα από την πλευρά της νομικού. Θεωρώ ότι όλα αυτά τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με εγκλήματα κατά της ζωής και έτυχε να χειριστώ τέτοιες υποθέσεις, ήταν υποθέσεις οι οποίες πραγματικά διείσδυσαν μέσα στην κοινωνική υφή και μπορώ να πω ότι από αυτές και εμείς διδαχθήκαμε, αλλά και η κοινωνία πήρε τα αντίστοιχα μηνύματα. Γενικώς το επάγγελμά μας έχει να προσφέρει και σε εμάς πολύτιμες εμπειρίες, αλλά και παραδειγματισμό και σοφρονισμό για τους ανθρώπους και για την κοινωνία μέσα από όλα αυτά τα εγκλήματα και το σοφρονισμό τους στη δικαστική πρακτική. Είστε παντρεμένοι με δημοσιογράφο τηλεοπτικού σταθμού του τόπου σας και θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς συνδυάζετε την επαγγελματική επιτυχία με την οικογένεια. Καταρχήν θέλω να σας πω ότι θεωρώ ότι για μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα αυτά τα δύο πρέπει να είναι συνυφασμένα. Στην παρούσα φάση είναι κάτι το οποίο πραγματικά σου δίνει φτερά στην καριέρα σου, μια ευτυχισμένη προσωπική ζωή. Είμαι απόλυτα καλά στην προσωπική μου ζωή και θεωρώ ότι επειδή είμαστε φορείς σύνθετων κοινωνικών ρόλων, το να υπάρχει ένα ισορροπημένο οικογενειακό περιβάλλον πολλές φορές είναι μια συνιστόσα της επιτυχίας και στο επαγγελματικό μας στίβο. Στις μέρες μας, και ειδικά κατά την περίοδο της καραντίνας, είδαμε να εκτινάσετε ένα σύγχρονο φαινόμενο κοινωνικής παθογένειας, η ενδοοικογενειακή βία, και θα ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Γογούλου, πώς αντιμετωπίζει ο νόμος αυτές τις καταστάσεις? Κάνατε μια πολύ εύστοχη παρατήρηση ότι είχαμε έξαρση του φαινομένου αυτού στις μέρες μας. Είναι ένα φαινόμενο κοινωνικής παθογένειας διαχρονικό, το οποίο όμως πήρε διαστάσεις στο τελευταίο χρονικό διάστημα και θεωρώ ότι συνέβαλε σε αυτό και η καραντίνα. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά το κομμάτι της δικαστικής και νομοθετικής του αντιμετώπισης, θέλω να επισημάνω ότι το πλαίσιο είναι αρκετά αυστηρό. Αυτό θα πρέπει να παραδειγματίσει και τους δράστες που επιχειρούν τέτοιες συμπεριφορές, γιατί κατ' εμέ πρόκειται για ιδεχθή εγκλήματα το να μπορεί κάποιος να βάλει κατά του πυρήνα της οικογενειακής ζωής. Και θεωρώ από αυτά που βλέπουμε και στη δικαστική πρακτική ότι αντιμετωπίζονται και αυστηρά και αυτό είναι ένα μήνυμα και προς την κοινωνία το οποίο πρέπει να περάσει. Γιατί η οικογένεια είναι ο πυρήνας της κοινωνίας και πρέπει να προστατεύεται. Ποια είναι τα ποινικά πλαίσια που πρέπει να αλλάξουν? Εν όψη της αυστηρότητας που υπάρχει τώρα, θεωρώ ότι είναι σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο και οι ποινές. Αλλά σίγουρα αυτό το οποίο θα λειτουργήσει και κατασταλτικά και ανασταλτικά για τους δράστες είναι πάντα η επαύξηση των ποινικών κυρώσεων που επαπειλούνται. Βεβαίως, πρέπει να λάβουμε υπόψη και κάποια κοινωνικά κριτήρια. Δηλαδή, πέρα από μια απλή ποινική καταδίκη, θα πρέπει να υπάρξουν και προσφυγές σε κάποιες κοινωνικές δομές και σε κάποιες υπηρεσίες οι οποίες θα πρέπει να επιληφθούν της κατάστασης και θεωρώ ως προς αυτό το κομμάτι πρέπει να κινηθεί και η νομοθετική πρωτοβουλία. Οι υποθέσεις που οδηγούνται στη δικαιοσύνη πώς αντιμετωπίζονται? Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι υπάρχει μια πολύ αυστηρή ποινική αντιμετώπιση. Και θεωρώ ότι αυτό είναι και το ενδεδειγμένο λόγω της βαρύτητας και του είδους αυτών των εγκλημάτων. Οπότε, σε κάθε περίπτωση, θα πρέπει να αποτελέσει και ένα εφαλτήριο προκειμένου αυτές οι συμπεριφορές να εκλείψουν από πολιτισμένες κοινωνίες. Κυρία Γόγουλου, υπάρχει νομοθετική πρόβλεψη προκειμένου να συμβιβάζονται τα μέλη της οικογένειας? Ακριβώς. Αναφέρεστε στο θεσμό της ποινικής διαμεσολάβησης. Είναι ένας θεσμός που προβλέπεται στο στάδιο πριν αυτές οι υποθέσεις φτάσουν στην ακροαματική διαδικασία και θεωρώ ότι είναι ένας θεσμός που τιμά το δίκαιό μας, καθότι λόγω και της συγγένειας των μελών και των δραστών, θυτών, θυμάτων που παραπέμπονται προς εκδίκαση, θα πρέπει να υπάρχει και αυτή η νομοθετική πρόβλεψη, η οποία, επιτρέψτε μου να σας πω, ότι πολλές φορές τελεσφορεί και στη διαδικασία της προκαταρκτικής εξέτασης πριν οι υποθέσεις οδηγηθούν στο ακροατήριο. Το τελευταίο διάστημα έχει γίνει μεγάλη συζήτηση για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης για τις αλλαγές στο οικογενειακό δίκαιο, διότι υπάρχουν αντιρρήσεις από επιστημονικούς φορείς. Εσείς πώς το αξιολογείτε? Αναμφίλεκτα, ήταν ένα νομοσχέδιο για το οποίο διατυπώθηκαν πολλές αντίθετες απόψεις. Θεωρώ ότι ο πλουραλισμός σε αυτό το στάδιο είχε να δώσει μόνο θετικά στοιχεία στη διαμόρφωση ενός νομοθετικού πλαισίου. Γι' αυτό άλλωστε, επειδή ήταν αμφιλεγόμενο, πέρασε και με οριακή πλειοψηφία από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Ως προς αυτή την κατεύθυνση όμως, θέλω να επισημάνω ότι πολλές φορές όταν εισάγονται καινούργια δεδομένα σε νόμους, σε νομοθετήματα στην ελληνική κοινωνία, είμαστε λίγο αρνητικοί στο να τα δεχτούμε αρχικώς, γιατί δεν έχουμε δει το στάδιο εφαρμογής τους. Σε κάθε όμως περίπτωση, η νομολογία και η δικαστική πρακτική θα δώσουν τις ορθές κατευθύνσεις και θεωρώ ότι με γνώμονα πάντα το συμφέρον του παιδιού θα μπορέσουμε να οδηγηθούμε σε νομοθετικές και δικαστικές αποφάσεις, οι οποίες θα έχουν αυτό ως βασική τους κατεύθυνση.
Πιστεύετε από την εμπειρία σας πως η υποχρεωτική συνεπιμέλεια θα είναι προς όφελος του ανελιπτέκνου? Ανοίγεται ένα μεγάλο ζήτημα, το οποίο έχει απασχολήσει πολύ τόσο την κοινωνία, όσο και τους γονείς, τις ελληνικές οικογένειες, και πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα θα κυριαρχήσει και στη δικαστική πρακτική. Σίγουρα πρέπει να γίνεται υπό προϋποθέσεις. Μια στήρα θετική-αρνητική απάντηση, χωρίς να δούμε τα δεδομένα της κάθε υπόθεσης ξεχωριστά, θεωρώ ότι θα μας οδηγήσει σε ασφαλμένα συμπεράσματα. Το σίγουρο είναι ότι σε κάθε υπόθεση κρίνεται ο βαθμός καταλληλότητας των γονέων και οι ειδικότερες περιστάσεις που υπάρχουν, και με βάση αυτά και προϋποθέσεις νομικές οι οποίες πρέπει να ελέγχονται, θεωρώ ότι θα δώσουν μια ασφαλή κατεύθυνση στο κομμάτι του πώς και πότε θα ανατεθεί επιμέλεια στον γονέα που είναι κατάλληλος προς τούτο. Κυρία Γόγουλου, πιστεύετε πως πρέπει να υπάρχει διαφορετική νομοθετική πρόβλεψη σε ό,τι αφορά τις οικογενειακές υποθέσεις? Θεωρώ ότι πρέπει να επιλαμβάνονται περισσότερο κοινωνικές υπηρεσίες. Να μην έχουμε δηλαδή μια στήρα αντιμετώπιση των υποθέσεων αυτό, χωρίς να έχουμε κάποιες γνώμες από ειδικούς ή πραγματογνώμονες, οι οποίες θα δώσουν σίγουρα μια πιο εξειδικευμένη κατεύθυνση σε αυτά τα ζητήματα. Υπάρχουν εν τούτης θετικά στοιχεία στο νομοσχέδιο που κατά τη γνώμη σας εισάγουν καινοτομίες? Σίγουρα πρόκειται για ένα πολύ καινοτόμο νομοσχέδιο και, όπως είπα και πριν, θα απασχολήσει από εδώ και πέρα πολύ την ελληνική κοινωνία, τις οικογένειες, και τα δείγματα μένει να τα δούμε και στην πρακτική, τόσο στη δικαστική όσο και στην κοινωνική. Γιατί πολλές φορές, ξέρετε, όταν υπάρχει μια πολιτισμένη και ορθή συνεννόηση των γονέων για τα ανήλικα τέκνα τους, και αυτό θεωρώ ότι θα είναι προς το συμφέρον των ανηλίκων παιδιών, το οποίο πρέπει να είναι προτεραιότητα όλων μας. Θα ήθελα να κλείσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που κάναμε μαζί σας, κυρία Γόγουλου, σήμερα, με μια προσωπική ερώτηση. Πόσο εύκολη είναι η μάχημη δικηγορία για μια γυναίκα, και μάλιστα τόσο όμορφη όσο εσείς? Σας ευχαριστώ πολύ καταρχήν για το σχόλιο. Θέλω να σας πω ότι η δικηγορία για μένα, και πιστεύω και κάθε επιστήμη για έναν ο οποίος έχει αποφασίσει να την υπηρετήσει, είναι μια φλόγα, είναι ένα πάθος μέσα μας. Και όπως γνωρίζετε, όταν αγαπάμε κάτι, προσπαθούμε να το κάνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σίγουρα δεν παραβλέπω ότι οι γυναίκες σήμερα είμαστε φορείς σύνθετων κοινωνικών ρόλων. Και αυτό ίσως απαιτεί πολλές φορές προσωπικές θυσίες και μια γενικότερη ισορροπία την οποία πρέπει να διασφαλίσουμε. Θεωρώ όμως ότι το βασικότερο είναι η αγάπη για αυτό που κάνουμε, το μεράκι, και ως προς αυτό το κομμάτι είναι το πλαίσιο με το οποίο έχω αποφασίσει να κινούμε. Η κυταρολόγος κυρία Έφη Βάσου μας μιλάει για τη σημαντικότητα των γυναικολογικών εξετάσεων και της εξέτασης του θυροειδούς αδένα, διότι πάντα η πρόληψη είναι καλύτερη από την αντιμετώπιση οποιασδήποτε ασθένειας. Να σε ρωτήσω τι περιλαμβάνει ο ετήσιος γυναικολογικός έλεγχος που κάνει μια γυναίκα και από τι ηλικία πρέπει να ξεκινήσει μια κοπέλα να κάνει αυτές τις εξετάσεις. Ο ετήσιος γυναικολογικός έλεγχος περιλαμβάνει το διακολπικό υπερηχογράφημα και την εξέταση που πρέπει να γίνεται μέσω του τεστ Παπα-Νικολάου. Η ηλικία που θα χρειαστεί να πάει μια κοπέλα στο γυναικολόγο της για πρώτη φορά μπορεί να είναι σε ηλικία πριν την έναρξη των επαφών της. Ο λόγος για τον οποίο γίνεται αυτό είναι να ενημερωθεί καταρχάς για τα νοσήματα τα οποία σχετίζονται με την έναρξη των σεξουαλικών επαφών, καθώς επίσης και για την πρόληψη που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κατά την έναρξη της επαφής της. Τι είναι ο ιός ανθρώπινων κονδυλωμάτων? Ο ιός των ανθρώπινων κονδυλωμάτων είναι ένας DNA ιός. Ανήκει στην κατηγορία του ιού των θυλωμάτων και χωρίζεται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Καταρχάς, τα στελέχη τα οποία ονομάζουμε ογκογόνα στελέχη ή αλλιώς high risk στελέχη, και υπάρχουν και μεγαλύτερη κατηγορία που είναι τα low risk στελέχη ή χαμηλού κινδύνου στελέχη του ιού των κονδυλωμάτων. Ο τρόπος μέσω του οποίου γίνεται η ανίχνευση του ιού των ανθρώπινων κονδυλωμάτων είναι το γνωστό σε όλους μας HPV DNA test. Η λήψη γίνεται με τον ίδιο αντίστοιχο τρόπο με τον οποίο γίνεται και το απλό τεστ Παπα-Νικολάου. Έφη, πιστεύεις πως το εμβόλιο κατά του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνει πλέον κάθε γυναίκα, και από τι την προστατεύει? Καλό θα ήταν το εμβόλιο του καρκίνου της μήτρας να γίνεται καταρχάς στα κορίτσια της εφηβικής ηλικίας, 11 έως 13 ετών,
που είναι η ηλικία πριν γίνει η έναρξη των σεξουαλικών της επαφών. Καλό θα ήταν οι γυναίκες οποιασδήποτε ηλικίας και μεγαλύτερων ηλικιών, από τη στιγμή που έχουν ενεργή σεξουαλική ζωή, να εμβολιάζονται με το εμβόλιο κατά του καρκίνου τραχύλου της μήτρας. Ο λόγος είναι βασικά η προστασία από τον ιό. Το εμβόλιο πλέον, αυτό το οποίο κυκλοφορεί, είναι 9 δύναμο. Περιλαμβάνει 7 τύπους του ιού από την κατηγορία των high-risk στελεχών και άλλα 2 από τα πιο συνηθισμένα και τα πιο συνήθως ευρισκόμενα low-risk στελέχη, χαμηλού κινδύνου στελέχη. Εύφη, εσύ ως κυταρολόγος, τι θα μας συμβούλευες, πότε πρέπει να κάνουμε την πρώτη εξέταση για να ελέγξουμε το θυροειδή αδένα? Ο θυροειδής αδένας, που ουσιαστικά είναι ένας από τους σημαντικότερους αδένες του οργανισμού μας, καλό θα ήταν να ελέγχεται και μέσω του υπερηχογραφήματος και μέσω των εξετάσεων αίματος, προκειμένου να δούμε τις ορμόνες του θυροειδούς. Στο υπερηχογράφημα, που είναι μία από τις βασικότερες εξετάσεις μέσω του οποίου ελέγχουμε το θυροειδή αδένα, μπορούν να βρεθούν κάποιοι μικροί όζοι ή κάποιες μικρές κυστούλες που καλό θα ήταν να παρακεντηθούν, εάν κρίνει σκόπιμο και ο ενδοκρινολόγος ή ο ακτινοδιαγνωστής, που ουσιαστικά θα διαγνώσει την ύπαρξη τέτοιων οζυϊδίων στον θυροειδή αδένα. Και μέσω της παρακέντησης ουσιαστικά θα δούμε αν ένας όζος είναι καλός ή κακός, οπότε θα πρέπει να γίνει άμεσα ή όχι χειρουργική επέμβαση και διόρθωση του προβλήματος και αποκατάσταση που σχετίζεται με το θυροειδή αδένα. Ποιος είναι ο ρόλος του θυροειδούς αδένα στην υγεία μας? Ο ρόλος του στην υγεία μας είναι αρκετά πολύτιμος, σημαντικός. Πολλά άτυπα συμπτώματα, όπως είναι μία ταχυκαρδία, μία αυξομοίωση του σωματικού μας βάρους, ενδεχομένως μία εφίδρωση, να αποτελεί κάποιο άτυπο, ουσιαστικά σύμπτωμα, μιας πάθησης του θυροειδούς αδένα. Οπότε η καλή ρύθμισή του και η έγκαιρη αντιμετώπιση οποιονδήποτε παθήσεως σχετίζονται με το θυροειδή αδένα οδηγεί σε ένα καλύτερο επίπεδο ζωής. Η Δήμητρα Γερογιάννη συζητάει με τη δικηγόρο Μίνα Φιλιοπούλου για τους κινδύνους που εγκυμονούν στην έκθεση των ανηλίκων στο διαδίκτυο. Όλοι μας βλέπουμε συχνά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να αναρτώνται από χαρούμενους γονείς, παππούδες και γιαγιάδες φωτογραφίες παιδιών σε προσωπικές στιγμές της καθημερινότητάς τους. Οι φωτογραφίες αυτές δημιουργούν ωραία συναισθήματα και αποσπούν πολλά like. Είναι όμως τα πράγματα τόσο χαριτωμένα, απλά και αθώα? Για το θέμα αυτό θα μας μιλήσει η δικηγόρος κυρία Μίνα Φιλιοπούλου. Κυρία Φιλιοπούλου, βλέπουμε συχνά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να αναρτώνται χαριτωμένες φωτογραφίες παιδιών από γονείς, παππούδες ή γιαγιάδες. Πρέπει να αναρτώνται αυτές τις φωτογραφίες? Υπάρχουν κίνδυνοι που εγείρονται πάνω από σε αυτό? Όσον αφορά στο ερώτημά σας, θα πω ότι ναι, πράγματι, οι περισσότεροι από εμάς γινόμαστε σχεδόν καθημερινά μάρτυρες δημοσίευσης φωτογραφιών παιδιών σε όμορφες ή αστείες στιγμές από τους γονείς τους ή τις γιαγιάδες και τους παππούδες τους. Η φωτογραφία ενός παιδιού, όπως είναι λογικό, προσελκύει και δημιουργεί όμορφα συναισθήματα, με αποτέλεσμα από κάτω να συσσωρεύονται like και καρδούλες και έτσι οι γονείς να αισθάνονται δικαιωμένοι και να συνεχίζουν αυτήν την τακτική. Τα πράγματα όμως δεν είναι ούτε όμορφα και αγγελικά πλασμένα, ούτε τόσο απλά. Και αυτό γιατί, όπως έχει τονίσει καταρχάς η ελληνική αστυνομία επανειλημμένα, η δημοσίευση φωτογραφιών των παιδιών μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δημιουργούν σοβαρούς κινδύνους στο παρόν, αφού μπορούν να αποθηκευθούν από οποιονδήποτε τρίτον και στη συνέχεια να υποστούν επεξεργασία. Σας λέω για παράδειγμα να προστεθεί το πρόσωπο του παιδιού σε ένα άλλο σώμα και να εμφανιστεί αργότερα σε ένα πορνογραφικό site ή να χρησιμοποιηθούν στο μέλλον, π.χ. όταν το παιδί θα είναι στην εφηβεία πια, από συνομιλίκους ως ένα εργαλείο bullying. Επιπλέον, το ψηφιακό αρχείο που δημιουργείται για τα παιδιά μας μέσα στο διαδίκτυο διατηρείται για πάντα, ασχέτως εάν κάποια στιγμή εμείς διαγράψουμε αυτές τις φωτογραφίες. Μπορούμε να καταλάβουμε λοιπόν ότι στο μέλλον, όταν το παιδί μας θα είναι ενήλικο, θα μπορέσει να υπάρξει συσχέτιση αυτών των φωτογραφιών κάποια στιγμή, ενδεχομένως ακόμη και όταν ψάχνει για δουλειά από τον εργοδότη του, με ανυπολόγιστα δυσμενή αποτελέσματα για την προσωπικότητά του.
μία φωτογραφία του παιδιού μας που δημοσιεύεται στο διαδίκτυο πάβει αυτομάτως να είναι αυστηρά προσωπική και εκτίθεται με αυτόν τον τρόπο η ιδιωτική ζωή του παιδιού, η οποία όμως με βάση τη Διεθνή Σύμβαση των Δικαιωμάτων του Παιδιού οφείλει να προστατεύεται με βασικούς θεματοφύλακες μάλιστα τους ίδιους τους γονείς του, που στην προκειμένη περίπτωση είναι αυτοί που το πράττουν, απεμπολώντας βασικά του δικαιώματα όπως αυτό στην προσωπικότητά του και στην εικόνα του. Επίσης, τίθενται και ζητήματα με βάση τον νόμο περί προστασίας προσωπικών δεδομένων, αφού οι φωτογραφίες αυτές που το απεικονίζουν αποτελούν και προσωπικά του δεδομένα. Κατανοούμε όμως ότι ένα παιδί μέχρι την ηλικία περίπου των 16 ετών που αναγνωρίζει και το ίδιο το Facebook ως κατώτατο όριο για την δυνατότητα δημιουργίας λογαριασμού στο Facebook σε αυτό, δεν έχει την δυνατότητα να συνειδητοποιήσει πλήρως και να κατανοήσει ποια θα είναι τα αποτελέσματα της δημοσίευσης φωτογραφιών του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όχι μόνο για το παρόν, αλλά και για το μέλλον. Κατανοούμε λοιπόν ότι τα προβλήματα είναι πολλαπλά και ότι όποιο νομοθετικό πλαίσιο και αν θέσει η πολιτεία για να προστατεύσει τα παιδιά μας, αυτό δεν είναι αρκετό, γιατί θα έρθει να θεραπεύσει, να λύσει ένα ζήτημα εκ των υστέρων, αφού το κακό θα έχει γίνει. Άρα το ζήτημα είναι εμείς ως γονείς να συνειδητοποιήσουμε τα αποτελέσματα των πράξεών μας στο σήμερα, αλλά και στο μέλλον. Διαβάσαμε στον τύπο για την ιστορία μιας 18χρονης από την Αυστρία, η οποία μήνυσε τους γονείς της, γιατί είχαν αναρτήσει στο Facebook παιδικές φωτογραφίες της Ιδίας ως παιδί και σαν έφηβη. Πιστεύετε ότι στο μέλλον θα υπάρξουν άλλες τέτοιες υποθέσεις? Κυρία Γερογιάννη, όσο και αν αυτό φαντάζει σε κάποιους σήμερα που το ακούν ως επιστημονική φαντασία, πιστεύω ότι ναι, στο μέλλον θα αντιμετωπίσουμε αρκετές τέτοιες υποθέσεις. Και αυτό γιατί η προστασία των προσωπικών δεδομένων και η ιδιωτικότητα αποτελούν ένα από τα σπουδαιότερα νομικά και κοινωνικά ζητήματα της εποχής μας. Άλλωστε, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει επίσης ότι στη Γαλλία ήδη με νόμο θεσπίστηκε ποινή φυλάκισης και χρηματικό πρόστιμο στους γονείς οι οποίοι δημοσιεύουν φωτογραφίες των παιδιών τους στο διαδίκτυο. Ήρθε λοιπόν η ίδια η πολιτεία ήδη να προστατεύσει τα παιδιά από ενέργειες τέτοιες των γονέων τους. Πώς οφείλουμε, κυρία Φιλιοπούλου, λοιπόν, να ενεργούμε σε ό,τι αφορά τις αναρτήσεις των φωτογραφιών των παιδιών μας ή των εγγονών μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Κυρία Γερογιάννη, καταρχάς πρέπει να αλλάξει η κουλτούρα μας. Πρέπει δηλαδή να κατανοήσουμε ότι οι προσωπικές στιγμές του παιδιού μας, οι οποίες αποτυπώνονται σε φωτογραφίες, ανήκουν σε αυτό και μόνο, έστω και αν σήμερα είναι ανήλικο. Πρέπει να σκεφτόμαστε όχι μόνο το παρόν, αλλά και το μέλλον και τα αποτελέσματα των ενεργειών μας στο μέλλον του παιδιού μας και στο συμφέρον του, το οποίο ασφαλώς και πρέπει να προστατεύουμε. Άλλωστε, οι γονείς είμαστε εμείς που πρέπει να διδάξουμε το παιδί μας για τα προσωπικά του δεδομένα, το τι πρέπει να δημοσιοποιεί και τι πρέπει να κρατάει κρυφό. Και καταλαβαίνετε πώς είναι δυνατόν να το πράξουμε αυτό όταν εμείς σήμερα απεμπολούμε δικαιώματά του πράττοντας με αυτόν τον τρόπο. Θέλω να κλείσω λοιπόν λέγοντας ότι αυτό που λέμε σήμερα είναι ένα μεγάλο όχι στην οποιαδήποτε δημοσίευση φωτογραφιών παιδιών στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο διαδίκτυο, για να προστατεύσουμε το συμφέρον τους όχι μόνο στο παρόν αλλά και στο μέλλον. Άρα δεν πρέπει οι γονείς να ενεργούν με βάση την σκέψη, τη θεωρία ότι μπορούν να δημοσιοποιούν αυτοί φωτογραφίες των παιδιών τους σήμερα επειδή είναι ανήλικο και οι ίδιοι αποφασίζουν και ότι δεν έγινε και τίποτα γιατί αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο και χαριτωμένο. Ο ιατροδικαστής πραγματογνώμονας εισαγγελίας και πρωτοδικείου Αθηνών και Πειραιός, κύριος Παντελής Αλεξάνδρου, μας ενημερώνει για το ρόλο του ιατροδικαστή σε κλινική εξέταση παθόντα σε σωματικές βλάβες. Κυρία
Αλεξάνδρου, τι είναι ο ιατροδικαστής? Ο ιατροδικαστής είναι γιατρός, δεν είναι νομικό πρόσωπο. Πολλοί άνθρωποι μπερδεύουν αυτή την ορολογία με νομικά πρόσωπα. Ο ιατροδικαστής έχει τελειώσει 6 χρόνια ιατρικής και τώρα πλέον η ειδικότητα της ιατροδικαστικής είναι 5 έτη. Δηλαδή εκτελούν 5 χρόνια, στα 5 χρόνια είναι 3 χρόνια ιατροδικαστικής, ένας χρόνος παθολογικής ανατομικής και το υπόλοιπο κομμάτι είναι μεταξύ ψυχιατρικής, παθολογίας και ορθοπαιδικής και χειρουργικής. Πώς εμπλέκεται η ιατροδικαστική επιστήμη με την απονομή της δικαιοσύνης? Ο ιατροδικαστής, όπως και όλα τα ιατρικά επαγγέλματα, είναι ένα λειτουργήμα. Εδώ λοιπόν, λόγω των αναγκαστικών και νομικών γνώσεων που εκμεεύουμε από τους νομικούς συμβούλους, άρα αστικό και ποινικό δίκαιο, τι συμβαίνει? Ο ιατροδικαστής θα εμπλακεί σε μία εντολή για ιατροδικαστική εξέταση από μία εντολοδόχο αρχή. Οι εντολοδόχες αρχές συνήθως είναι τρεις. Είναι η αστυνομία, η πυροσβεστική και το λιμενικό σώμα. Άρα έμεσα, αυτεπάγγελτα, όταν ο ιατροδικαστής κληθεί να κάνει είτε μία κλινική εξέταση, είτε το κλασικό που γνωρίζουν όλοι, μια νεκροψία, νεκροτομή, η εντολοδόχα αρχή δίνει έμεσα την εντολή στον ιατροδικαστή της ιατροδικαστικής υπηρεσίας να εκτελέσει είτε την κλινική εξέταση είτε την νεκροψία, νεκροτομή. Κύριε Αλεξάνδρου, ποια είναι η διαφορά του πραγματογνώμονα ιατροδικαστή με τον ιατροδικαστή ως τεχνικού συμβούλου? Ουσιαστικά το πρόσωπο μπορεί να είναι ένα. Δηλαδή ένας ιατροδικαστής που ανήκει σε μια ιατροδικαστική υπηρεσία, όταν κληθεί να συντάξει μία έκθεση πραγματογνωμοσύνης, είναι η έκθεση του δημόσιου κλητήρα. Δηλαδή, πραγματογνώμονας είναι ο δημόσιος κλητήρας, αυτός που ο ιατροδικαστής που υπάγεται στο Υπουργείο Δικαιοσύνης ή και θα κληθεί από το κράτος, κατόπιν ορκομοσίας του, να συντάξει την γνωμοδότηση. Αντιθέτως, ο τεχνικός σύμβουλος δεν ορίζεται από το κράτος, ορίζεται από έναν ιδιώτη, από έναν δικηγόρο, από μια εταιρεία, από ένα συμβούλιο, ακόμα και από εσάς. Αυτή είναι η έννοια του τεχνικού συμβούλου, όπου η ισχύς της ιατροδικαστικής έκθεσης είναι ακριβώς η ίδια με του δημόσιου κλητήρα. Πώς μπορεί ένας απλός πολίτης να εξεταστεί από έναν ιατροδικαστή χωρίς να καταφύγει στην εντολοδόχο αρχή, χωρίς δηλαδή να υποβάλει μήνυση? Αυτό που με ρωτάτε ανοίγει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο του βουβού εγκλήματος, όπως αναφερόμαστε. Πάρα πολλές φορές, μέσα στο χρονικό διάστημα, ειδικά από πέρσι το Μάρτι με τον κλειό του κορονοϊού, οι υποθέσεις ενδοοικογενειακής βίας, δηλαδή άτομα τα οποία συγγενικά, πρώτου βαθμού συγγενείας, βαράει το ένα το άλλο, ντρέπονται σε εισαγωγικά να απευθυνθούν σε κάποιον ειδικό, στην εντολοδόχα αρχή, όπως λέμε, για να απονεμηθεί, όπως λέμε, η δικαιοσύνη. Σε αυτές τις περιπτώσεις, λοιπόν, ο ιδιώτης ιατροδικαστής, ο τεχνικός σύμβουλος, όπως λέμε, θα κληθεί από ένα άτομο το οποίο έχει υποστεί σωματική βία, λεκτική βία, ασέλγεια και θα το καθοδηγήσει αυτό το άτομο ο ιατροδικαστής που δεν ανήκει στην ιατροδικαστική υπηρεσία, το πώς πρέπει να κινηθεί. Άρα, τι εννοούμε, με λίγα λόγια, ότι συνήθως τα άτομα που ντρέπονται λόγω των ταμπού, λόγω του ότι είναι ο αδερφός, είναι η μάνα, να κινηθούν νομικά, θα έρθουν να τα εξετάσουμε και από εκεί και ύστερα το χαρτί το οποίο θα λάβουν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα μήνα, σε 5 χρόνια, σε 10 χρόνια, σε οποιαδήποτε δικανική διαδικασία. Κύριε Αλεξάνδρου, ποιος είναι ο ρόλος του ιατροδικαστή όταν υπάρχει η κλινική εξέταση του παθόντα για σωματική βλάβη από σεξουαλική παρενόχληση, βιασμό, ενδοοικογενειακή βία, ξυλοδαρμό εντός ή εκτός ενδοοικογενειακού περιβάλλοντος, εργατικών ατυχημάτων, οδικών και τροχαίων ατυχημάτων? Ας ξεκινήσουμε λίγο από τα κλασικά της ενδοοικογενειακής βίας ή και των βιασμών. Ανά πάσα στιγμή, ο ιατροδικαστής θα κληθεί να απαντήσει σε 3 ερωτήματα. Με παρακλάδια βέβαια, αλλά τα 3 βασικά είναι αυτά. 1. Με ποιον μηχανισμό έχει προκληθεί η βλάβη από αυτή που εξετάζει, δηλαδή στον εξεταζόμενο? Έχει προκληθεί με θλόν όργανο, με νήσων, με τέμνων, με πρόσφουση σε σκληρή και ανένδοτη επιφάνεια? 2. Ποια είναι η ηλικία της βλάβης? Έρχεται κάποιος και μου λέει: «Γιατρέ, χθες με βαρέσανε. Γιατρέ, χθες με βιάσανε». Άρα όλα αυτά, σε αυτά απαντά ο ιατροδικαστής, αναλόγως με τα στοιχεία που βλέπει, με τα ευρήματα των σωματικών κακώσεων, απαντάει στο εάν είναι συμβατή η ηλικία των κακώσεων με την ηλικία του αναφερόμενου συμβάντος. Οπότε υπάρχει ένα αποδεικτικό στοιχείο ότι στις την 1η Μαρτίου 2021 ο Α υπέστη σωματικές βλάβες από τον Β και αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί ανά πάσα στιγμή. Και 3. Πιο σημαντικό ακόμα, εάν από αυτές τις βλάβες
ο παθών ή η παθούσα έχει πρόσκαιρη ή μόνιμη αναπηρία και αν από αυτές τις βλάβες μπορεί να προκύψει κάποια ιστερογενής βλάβη. Κάποια επιπλοκή δηλαδή. Σε αυτά απαντάμε εμείς οι ιατροδικαστές. Σας ευχαριστούμε που μείνατε στην παρέα μας όλο αυτό το διάστημα που μας αγαπήσατε και μας εμπιστευτήκατε. Εγώ και όλο το team του Viva σας ευχόμαστε πραγματικά μέσα από την καρδιά μου καλές διακοπές, να περάσετε πολύ πολύ όμορφα, να απολαύσετε την κάθε στιγμή του καλοκαιριού. Με προσοχή βέβαια, να προσέχουμε την υγεία μας, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να το διασκεδάσουμε φέτος το καλοκαίρι για να πάρουμε δυνάμεις για το χειμώνα που έρχεται. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το Σεπτέμβριο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το υπέροχο αυτό σκάφος, το Θέα Μάλτα, για τη φιλοξενία και είμαστε έτοιμοι να σαλπάρουμε για να ανακαλύψουμε τα πιο όμορφα λιμάνια αυτού του καλοκαιριού. Καλό καλοκαίρι, να είστε καλά. Φιλιά πολλά, Viva! Οπωσδήποτε να ευχαριστήσω το κανάλι Alert για την υπέροχη φιλοξενία. Το Δημήτρη Μουζάκη για το καταπληκτικό μοντάζ. Όλους τους ανθρώπους που συνεργάστηκαν πίσω από την κάμερα. Τον Παναγιώτη, τον Αριστίδη, τον Παναγιώτη τον Περπερίδη, τον Σταμάτη. Α, φυσικά να προσθέσω και τον Θοδωρή τον Μανουσάκη, αλλά και τον Δημήτρη. Και φυσικά όλους εσάς που ήσασταν στην παρέα μας όλο αυτό το διάστημα. Σας αγαπάμε πολύ.